Ωραίο. 1, 2, 2, 3. 3. Του ονείρου. Αλήθεια. Μ' απ' τη δουλειά, με χώρισε η γυναίκα μου. Έχασα στο κίνο δανεικά και πώς θα δίνω. Τον νίκηρε η χρέη, η ζωή μου παραπέει. Μου αρνητή λογαριασμοί και λάθος υπολογισμοί. Και σαν να μην φτάναν όλα αυτά στην Αττική τ' απόγευμα. Για πυροσβεστήρα πήρα κλείσει 80 και μες στην κάρτα μου, μες στο πανικό πηγαίνω. Βάζω τα καλά μου, παίρνω ό,τι έχω και κάποτε. Όχι ρε βάζω. Το λασπωμένο πόδι. Θέλετε ένα τσάι με καφέ? Γκαφέ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μη χεστείς, σε παρακαλώ. Όχι στον καναπέ, Φύγε στον καναπέ. Όχι στον καναπέ, όχι ρε Βαρβάρο. Όχι ρε Βαρβάρο. Έχω πιένω και χορεύω, χορεύω. Ό,τι προβλήματα έχω στην άκρη τα αφήνω. Σε δίνω. Παίρνω φόρο, πάω στο μπαρ, βάζω τεκίλα και πίνω. Και πίνω. Για τη στιγμή, για τη χαρά, για την παρηγοριά. Πρώτο πάρτι. Ω, με Τζοέλ, είναι τότε που καθόμασταν. Μετά την κάβα. Εσύ. Εγώ. Ελβίρα. Το βίντεο. Άντε καλέ. Αυτό δεν ήταν δεσμός, αυτό δεν ήταν σχέση. Στην άρση έμπαινα εγώ κι αυτός να μπαίνει θέση. Σε όλα διαφέραμε, κυρίως στην κουλτούρα. Ήταν ένας πόλεμος πάνω σε παρτιτούρα. Εγώ να λέω μιλάρε κι αυτός να λέει Μιρέλα. Τάνκο του χόρευα εγώ και εκείνος τα ραντέλα. Μείναμε στα πετράλωνα σε μια καρσονιέρα και πάνω στο πενταγραμμό μου γράφε καλημέρα. Μου το λέει. Κάτσε καλά έχουμε.